Ακούσαμε λοιπόν στην Ευαγγελική περικοπή τη φωνή του όχλου, τη φωνή του λαού που φώναξε την ώρα που μιλούσε ο Ιησούς και είπε «Μακαρία η κοιλία η βαστά σας άσε και μαστή ους εθήλα σας». Το γεγονός της αρχώσεως του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, το γεγονός της παρουσίας του Θεού με την ανθρώπινη μορφή μέσα από την δυνατότητα της παρουσίας της Παναγίας Μητέρας Του, της μητέρας μας, της δυνατότητας δηλαδή του να δεχτεί το πλάσμα τον πλάστη και να αγιαστεί πάλι και να οδηγείται προς την αγιότητα. Αυτό το γεγονός, το ακατανόητο για πολλούς, το κατανοητό για τους περισσότερους, αλλά το αληθές έτσι κι αλλιώς, αυτό το γεγονός της παρουσίας της Παναγίας στη ζωή της Εκκλησίας είναι το γεγονός της χαράς μας. Είναι το γεγονός το οποίο δεν μας αφήνει μετέωρους, γιατί κοιτάξτε πόσες φορές οι άνθρωποι αφήνουμε ένα στον άλλον μετέωρο. Για σκεφτείτε πόσες φορές ακόμα και οι γονείς λένε στα παιδιά τους «Δεν μπορώ να σε ακούσω τώρα, δεν έχω χρόνο». Και πόσες φορές λένε τα παιδιά στους γονείς «Δεν μπορώ να σε ακούσω, δεν θέλω να σε ακούσω». Και εδώ εμείς βρισκόμαστε σε αυτή τη σχέση την γονεϊκή με τα παιδιά, τη σχέση των παιδιών με τους γονείς και έχουμε τη δυνατότητα μιας μητέρας η οποία παραμένει παντοτινά μητέρα και ακούει παντοτινά τους ανθρώπους χωρίς να λέει ούτε μία στιγμή «Δεν μπορώ να σε ακούσω τώρα» ή «Δεν συμφωνώ με αυτό που λες». Και έτσι καθόμαστε πολλές φορές και βλέπουμε στην Παναγία «Επιτρέψτε μου ακόμα και ανόητα πράγματα». Και η Παναγία ακούει και μεταφέρει στον θρόνο του Χριστού τα αιτήματα των ανθρώπων. Γιατί μπροστά στον Χριστό δεν υπάρχει από το πλάσμα του τίποτε ανόητο. Δεν υπάρχει τίποτα αδιανόητο. Δεν υπάρχει τίποτα που δεν έπρεπε να γίνει. Γιατί ο Χριστός είναι η δυνατότητα της ζωής, η δυνατότητα της συγγνώμης και η δυνατότητα της επανόδου στην αλήθεια. Και σε αυτή τη δυνατότητα πρωταρχικό ρόλο παίζει η παρουσία της Παναγίας μας. Μην απαντήσετε αμέσως στις σκέψεις που σας λέω, αλλά σκεφτείτε το τις ώρες που έχετε επιθυμία κάποιος να σας ακούσει και κανείς δεν σας ακούει, γιατί υπάρχουν πολλές τέτοιες στιγμές στην πορεία της ανθρωπότητας για τους ανθρώπους. Να σκέφτεστε μόνο ότι η Παναγία είναι πάντοτε εδώ για να σας ακούσει, να ακούσει οτιδήποτε, να δει οτιδήποτε, οποιαδήποτε πράξη σας και να μην θαυμάσει με την έννοια της αποστροφής, αλλά μπορεί να στεναχωρηθεί, αλλά θα απλώσει το χέρι να σας σκεπάσει. Αυτή είναι η δυνατότητα της σημερινής γιορτής. Η σημερινή γιορτή, η κοίμηση που εορτάζεται και σαν Ανάσταση, είναι η δυνατότητα του να ξέρουμε ότι κάποιον έχουμε και να ξέρουμε πως αυτή την Παναγία την έχουμε και είναι δική μας και δεν πρόκειται να μας την πάρει κανείς. Αμήν γέννητο.